να δούμε τι θα γίνει από αύριο και μέχρι τις 17 του μηνός, μέχρι την Τρίτη, σε αυτό το πολύ γεμάτο πενθήμερο, στην εμποροβιοτεχνική έκθεση της Καρδίτσας. Καλωσορίζουμε τον κύριο Άγγελο Καραμπίκα. Γεια σας, κύριε Καραμπίκα. Γεια σας, κύριε Πολύζο. Σας ευχαριστώ για το κάλεσμά σας. Που έχει την ευθύνη σήμερα και τρέχει και προλαβαίνει όμως, όχι δεν προλαβαίνει, να είναι και εδώ σήμερα, γιατί έχει πραγματικά βουνό τις υποχρεώσεις. Είναι ωραίο αυτό όμως που μέχρι την τελευταία στιγμή γίνονται πράγματα, έτσι. Κύριε Πολύζο, είναι... Δεν σ' ακούω, δεν έχω ήχο. Όχι, μην με κοιτάτε, ναι, γιατί φαίνεται ναι, σαν ναι, να μιλάω, αλλά στην πραγματικότητα ναι, έχω σταματήσει ναι, να μιλάω. Έρχεται με καθυστέρηση η εικόνα, οπότε μην με κοιτάτε. Κύριε Πολύζο, να σας πω κάτι. Πραγματικά είναι ένα βουνό, όπως το λέτε. Είναι μια βιομηχανία που πρέπει να γίνει σε συγκεκριμένο χρόνο, όχι σε συγκεκριμένες μέρες, σε συγκεκριμένο χρόνο μια έκθεση. Είναι μια έκθεση, εν πάση περιπτώσει, 15η εμποροβιοτεχνική έκθεση Καρδίτσας, η οποία φέτος πραγματικά είναι μία από τις καλύτερες των τελευταίων χρόνων στην Καρδίτσα. Mm-hmm. Συμμετέχουν πάνω από 160 εκθέτες περίπου από όλη την Ελλάδα. Μπράβο. Από την περιφέρεια Θεσσαλίας, συμμετέχει και η ΠΕΔ Θεσσαλίας μάλλον, η οποία είναι όλη η Δήμη από τη Θεσσαλία. Mm-hmm. Συμμετέχουν πολλοί εκθέτες. Συμμετέχουν οι αντιπροσωπείες των αυτοκινήτων, οι οποίες είναι όλες σχεδόν οι αντιπροσωπείες των αυτοκινήτων. Μα να σας πω, εδώ βλέπω το δελτίο τύπου. Θα μου ήταν πιο εύκολο να σας ρωτήσω τι πεδίο δεν συμμετέχει, γιατί βλέπω τα πάντα. Από οικογένεια, παιδί, ποδήλατο, αυτοκίνητο, τρόφιμα, ποτά, γεωργία, κτηνοτροφία, τεχνολογία περιβάλλοντος, ενέργεια, αγροτουρισμός. Οπότε είναι πιο εύκολο να πούμε τι δεν θα βρείτε, που είναι λίγο απίθανο, γιατί όλα θα είναι εκεί, έτσι. Εγώ θα σας τονίσω, κύριε Πολύζο, τους δυναμικούς τομείς της έκθεσης. Mm-hmm. Ο δυναμικός τομέας της έκθεσης, λοιπόν, είναι η ανακαίνιση, η κατοικία, το ένα κτίριο. Το δεύτερο είναι οι υπηρεσίες, βιομηχανία, βιοτεχνία. Το τρίτο είναι τα αυτοκίνητα. Και το τέταρτο, το δυναμικότερο μας κομμάτι, είναι που συμμετέχουν η παραγωγή από τη Θεσσαλία. Οι ανθρώποι που παράγουν τα παραδοσιακά προϊόντα, τα προϊόντα της Θεσσαλίας, τα οποία αναδεικνύονται μέσα από την έκθεση με ένα δυναμικό, πολύ δυναμικό χαρακτήρα. Μάλιστα. Λοιπόν, να πούμε ότι έχετε και αφιερώματα, έτσι. Έμφαση, όχι αφιερώματα με αυτή την έννοια. Δίνεται έμφαση πού? Στον αγροδιατροφικό τομέα, αυτό που σας είπα τελευταία, που γίνεται πραγματικά ένα μεγάλο γεγονός της έκθεσης. Γιατί θα μαγειρέψουμε καταρχήν τα προϊόντα της Θεσσαλίας. Ένας πολύ γνωστός σεφ, ο Βασίλης Γιαννόπουλος, θα μαγειρέψει παραδοσιακές συνταγές, τα προϊόντα που μαγειρεύανε από τα προϊόντα της Θεσσαλίας, τις συνταγές που μαγειρεύανε οι γιαγιάδες μας, οι μανάδες μας, και θα τα αναδείξουμε στους επισκέπτες της έκθεσης. Άρα θα κεραστούμε και το κάτι της μας. Βεβαίως, έτσι θα δοκιμάσουμε. Για το τσιπουράκι το τόπιο θα πιούμε. Μα να σας πω, φαντάζομαι ότι τα περίπτερα που θα έχουν κυρίως τη διατροφή, κάτι θα κερνάνε. Έστω μικρές μπουκές. Όλοι. Και κατά βάση καταλήγουμε σε μια πλατεία που εκεί λοιπόν έχουμε τραπεζάκια παραδοσιακά. Ο σεφ μαγειρεύει και τα δοκιμάζει ο επισκέπτης της έκθεσης. Τι ωραία, μπράβο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα πρακτικά. Ξεκινάτε αύριο, έτσι. Αύριο το απόγευμα στις 7 η ώρα είναι τα επίσημα γένεια. Ποιος τα τελεί? Υπάρχει εκπροσώπηση από την κυβέρνηση. Ακόμα δεν μας έχουν απαντήσει. Πάντως θα υπάρχει μια εκπροσώπηση πάρα πολύ δυναμική. Μάλιστα. Φαντάζομαι και η περιφέρεια και ο Δήμος. Σίγουρα ο Περιφερειάρχης της Θεσσαλίας, ο κύριος Αγοραστός, θα είναι. Ωραία. Σίγουρα θα είναι ο πρόεδρος της ΠΕΔ Θεσσαλίας, ο κύριος Κουτσός, ο Γιώργος, δήμαρχος Μουζακίου. Σαββατοκύριακο είστε από το πρωί μέχρι το βράδυ? Σάββατο Κυριακή είμαστε 10 με 10 το βράδυ. Μπράβο. Και καθημερινές 5 με 10.
Σας μιλώ πραγματικά ότι είναι ένα γεγονός. Δεν είναι ένα γεγονός για την Καρδίτσα, κύριε Πολύζο, είναι ένα πανθεσσαλικό γεγονός. Για όλη τη Θεσσαλία, έτσι. Αυτή της Καρδίτσας. Αυτό είναι το γεγονός. Και καλούμε λοιπόν τον επισκέπτη από όλη τη Θεσσαλία, το είναι τόσο κοντά η Καρδίτσα, να έρθουν να δούνε, να έρθει να δει όλους τους εκθέτες που είναι εκεί, να διαθέσει 2-2,5 ώρες περίπου από το χρόνο του και να δει τα προϊόντα που παράγονται στη Θεσσαλία, ένα μεγάλο γεγονός. Να δει τους ανθρώπους που μοχθούν και δουλεύουν ακόμα και ζουν σε αυτή την κρίση που διανύει όλος ο επιχειρηματικός τομέας. Έτσι. Και όχι μόνο. Μα να σας πω, είναι και τόσο ωραία η περιοχή και η πόλη της Καρδίτσας και η γύρω περιοχή που κάποιος, ειδικά μέσω Σαββατοκύριακο που έχουμε μπροστά μας, μπορεί να το δει και ως μια πολύ ωραία εκδρομή. Και θα είναι και ο καιρός πολύ καλός, κύριε Πολύζο. Εξαιρετικός. Αυτό έχει σημασία. Γι' αυτό το Σαββατοκύριακο λοιπόν ας γίνει κέντρο της Θεσσαλίας η Καρδίτσα. Της αξίζει έτσι κι αλλιώς. Ας γίνει 15η εμποροβιοτεχνική έκθεση Καρδίτσας, που το επιμελητήριο πραγματικά εδώ και 15 χρόνια τη στηρίζει και την υποθεί με ένα δυναμικό χαρακτήρα. Και σας λέω και σας το τονίζω, είναι μία από τις καλύτερες εκθέσεις των τελευταίων χρόνων. Μπράβο. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Χαιρόμαστε και ξέρω ότι θα ήταν πολύ επιπόλαιο να το πείτε έτσι χωρίς να αντιστοιχεί σε μια πραγματικότητα, γιατί κάποιος θα το ζήσει, θα έχει την εμπειρία. Λοιπόν, πολύ καλή αρχή αύριο. Θυμίζουμε, καλά, αύριο είπαμε ξεκινά το απόγευμα, Σάββατο και Κυριακή όλη την ημέρα, Δευτέρα και Τρίτη από τις 5 το απόγευμα μέχρι τις 10 το βράδυ, και αυτό τώρα το 10 έχει να κάνει και με την προσέλευση, μπορεί να γίνει βεβαίως, και 11 κλπ. Βεβαίως. Λοιπόν, πολύ σας καλή επιτυχία. Περιμένουμε και εσάς τον ίδιο να έρθετε να μας δείτε. Με μεγάλη χαρά. Έτσι. 13 με 17 Οκτωβρίου στις καπναποθήκες της Καρδίτσας. Σας ευχαριστούμε, κύριε Καραμπίκα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Πολύ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ για το καλεσμά σας. Να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε.